Λοιπόν, καλησπέρα. Πάρα πολύ μεγάλη χαρά σήμερα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 19. Μπράβο. Γιατί σήμερα έχουμε τη Μάρθα Μαυροειδή. Αυτό μην τρομάζεις. Είναι το καθιερωμένο χειροκρότημα που κάνουμε για όλους. Χειροκροτιόμαστε μεταξύ μας. Αλλά κυρίως χειροκροτάμε για τον καλεσμένο. Ναι. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Μάρθα, καλώς ήρθες. Και επειδή δεν το γνωρίζεις εσύ, τηρούμε την υπόσχεση να φέρνουμε περισσότερες γυναίκες στην εκπομπή. Ναι, σωστό. Γιατί μέχρι στιγμής έχουμε κάνει κοντά στις 30 και έχουμε φέρει μόνο. Η Μάρθα είναι η τρίτη τώρα, έτσι. Όχι, είναι η τέταρτη. Η τέταρτη. Ναι. Απλά περάσανε πολλές εκπομπές και φέρναμε πολλούς άντρες και είχε έρθει εδώ η Αντωνία η Καραγιαννίδου και μας το επισήμανε και όντως δώσαμε υπόσχεση και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Έβγαινε. Αλλά αυτό κάτι λέει κιόλας, το ότι ο χώρος είναι ανδροκρατούμενος και θα έρθουμε και σε αυτό μετά να σε ρωτήσουμε. Καλώς ήρθες όπως και να Καλώς έχει. σας βρήκα, παιδιά. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι μαζί μας. Και εγώ. Και μπορούμε έτσι και εμείς και ο κόσμος να σε γνωρίσει καλύτερα. Εγώ θέλω να πιαστώ από αυτό που λέμε τώρα, δηλαδή για το γεγονός ότι ο χώρος είναι περισσότερο ανδροκρατούμενος. Εσύ πώς το βιώνεις όλο αυτό ως γυναίκα καλλιτέχνης? Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και είναι πολύ, ας πούμε, καυτό το θέμα, παρόλο που δεν συζητιέται πολύ. Δηλαδή, ούτε σε συνεντεύξεις με ρωτάνε, ούτε και είναι κάτι που το συζητάμε με φίλους μουσικούς. Θα σου πω την προσωπική μου εμπειρία. Εγώ μεγάλωσα μουσικά με τον Περικλή Παπαπετρόπουλο. Αυτός ήταν ο δάσκαλός μου στο Σάζι. Και ο Περικλής είναι κριτικός, δεν έχει τελειώσει το σχολείο, έχει μεγαλώσει σε ένα προάστιο του Ηρακλείου και παρόλα αυτά είναι ένας άνθρωπος φοβερά ανοιχτόμυαλος, φοβερά δοτικός, που έχει εμπνεύσει πάρα πολύ κόσμο και εμένα πάρα πολύ. Ποτέ δεν ένιωσα ότι υπάρχει οποιοδήποτε ζήτημα επειδή είμαι κορίτσι. Ήμουνα από τους μαθητές του τους καλούς, έπαιρνα πάρα πολλούς επένους, χωρίς να υπάρχει καμία ανοίξη ότι καλά το κάνεις για κορίτσι. Ναι. Ποτέ, ούτε μία φορά. Οπότε, δηλαδή, με το που απέκτησα μία ταυτότητα σαν μουσικός, ήταν εντελώς μακριά από τέτοια διλήμματα. Ήταν κατευθείαν ότι δεν έχει σημασία το φύλο. Ωστόσο στην πορεία, όταν ξεκίνησες αυτό να το κάνεις συστηματικά και επαγγελματικά πλέον, αντιμετώπισες συμπεριφορές που να πεις ότι εκεί υπήρχε μια διάκριση, ας πούμε, ή μια άλλη μεταχείριση? Κοίταξε, δεν παίζω κλαρίνο, ας πούμε. Κατάλαβες, Ναι. παίζω ένα όργανο το οποίο νομίζω ότι η πλειοψηφία είναι γυναίκες. Η λάφτα, ας πούμε, είναι ένα γυναικείο όργανο. Οι πιο γνωστοί μπορεί να είναι άντρες, αλλά πληθυσμιακά. Και αυτό έχει ενδιαφέρον. Και αυτό έχει ότι υπάρχουν ενδιαφέρον. όργανα που είναι περισσότερο γυναικεία ή περισσότερο αντρικά. Ναι. Θυμάμαι δηλαδή όταν είχα φύγει για το εξωτερικό, είχα πάρει τη λάφτα μαζί, ρε παιδί μου, και ήταν πολύ λίγοι οι άνθρωποι. Ήταν 5-6 που παίζανε λάφτα στην Ελλάδα. Και ύστερα από 5 χρόνια βρέθηκα σε μια παραλία στην Ίσυρο. Και ήταν 3 κοπέλες με λάφτες εκεί γύρω από μια φωτιά και λέω τι έγινε. Οπότε είναι ένα πράγμα το οποίο απλώνεται σαν μανιτάρι. Όχι, γενικά η παραδοσιακή μουσική, αλλά και η λάφτα. Αυτό το συνδυάσεις με το... Φαντάζομαι ότι η λάφτα σε βοήθησε και στο τραγούδι. Και θέλω τώρα να κάνω συγκεκριμένη ερώτηση, γι' αυτό το λέω. Έχω παρατηρήσει πολλούς μουσικούς που ασχολούνται με τη διδασκαλία του παραδοσιακού τραγουδιού, Ναι. που χρησιμοποιούν ως βασικό όργανο τη λάφτα για την εκμάθηση του τραγουδιού. Okay. Εσύ, επειδή διδάσκεις κιόλας σε παραδοσιακό τραγούδι. Διδάσκω, ναι. Παρ' όλα αυτά, είναι και μια από τις ερωτήσεις που διάβασα ότι θέλετε να με κάνετε. Νιώθω μουσικός, δηλαδή οργανοπαίκτρια. Δεν νιώθω τραγουδίστρια. Και το ότι διδάσκω τραγούδι, το διδάσκω σαν μουσικός. Δηλαδή, όπως διδάσκει, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένας κανονιέρης ένα τραγούδι. Η λάφτα βοηθάει γιατί έχει τα μικροδιαστήματα, είναι βολικό, μπορείς να παίξεις και κανένα ακόρντο αν χρειαστεί, μπορείς να συνοδεύσεις δηλαδή. Οπότε είναι ένα βολικό όργανο και το αγαπάω πάρα πολύ αυτό. Δεν υπήρξε κάποια
ιδεολογική, θεωρητική, Ναι. τέτοια που να με έσπρωξε να διαλέξω τη λάφτα. Ναι. Την έπιασα στα χέρια μου κατά λάθος μια φορά. Μ' άρεσε πολύ. Έπρεπε να φύγω στο εξωτερικό. Δεν μπορούσα να πάρω 2 όργανα, και το σάζι και τη λάφτα. Και εκεί χωρίσαμε με το σάζι και από τότε έτσι μου κρατάει η μούτρα. Έχω τη λάφτα. Εγώ θέλω να συνεχίσω λίγο στις διακρίσεις που λέγαμε πριν. Μου άλλαξε λίγο τη ροή, θέλω να το ρωτήσω πιο μετά, αλλά εντάξει. Επειδή είσαι και συνθέτρια. Και είναι ένας από τους πλέον, ας πούμε, ανδροκρατούμενους χώρους. Πριν λίγα χρόνια είχε τύχει και σου κάναμε και ένα αφιέρωμα, αυτό το λέγαμε και πριν, μέσα από το Τμήμα Μουσικών Σπουδών. Κάναμε μάλλον γενικά ένα αφιέρωμα στις γυναίκες Ελληνίδες συνθέτριες και παρατηρήσαμε ότι εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο χάσμα. Ναι. Εκεί θέλω να μου πεις αν δέχτηκες διακρίσεις ή... Καθόλου. Δεν έχω νιώσει καθόλου. Δηλαδή, η μόνη ατάκα που μου έρχεται στο μυαλό από φίλο συνεργάτη εξαιρετικό μουσικό με τον οποίο υπάρχει πολύ αγάπη, ήταν ότι μου είχε πει μια φορά που είχα κάνει ένα σόλο ότι παίζει σαν άντρας. Αλλά το είχε πει με τόση αγάπη που δεν παρεξηγήθηκα καθόλου. Ήξερα ότι ήθελε να με κομπλιμεντάρει και ότι είχε καλή διάθεση. Οπότε κάπως παίζει και αυτό το ρόλο του, ρε παιδί μου. Κατά τα άλλα δεν έχω νιώσει διάκριση, γιατί κυκλοφορώ και σε κάπως προστατευμένα περιβάλλοντα. Θέλω να πω ότι δεν είμαι στην πιάτσα γενικά. Επιλέγω τους συνεργάτες μου και είναι όλοι φίλοι με τους οποίους υπάρχει πολύ αγάπη και εκτίμηση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η σύνθεση είναι ένας χώρος ανδροκρατούμενος, αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει, όπως ας πούμε και, ξέρω εγώ, λάφτα λέμε παίζουν πολλές γυναίκες, αλλά γνωστοί είναι άντρες. Ναι. Και άντρας διδάσκει στο πανεπιστήμιο, ξέρω εγώ. Που το αξίζουν με τα χίλια, έτσι δεν είναι καθόλου. Ναι. Αλλά έχει να κάνει με την εξουσία αυτό. Νομίζω. Δηλαδή ότι βλέπεις, ξέρω εγώ, πόσες εκατομμύρια γυναίκες μαγειρεύουν στον κόσμο και πόσοι σεφ υπάρχουν διάσημοι και δίνουν τα αστέρια, ας πούμε. Πόσες άπειρες γυναίκες έχουν γράψει στίχους στην παραδοσιακή μουσική. Ο στίχος στην παραδοσιακή μουσική είναι γυναικεία υπόθεση. Οι γυναίκες είχαν απασχολημένα τα χέρια τους και ο μόνος τρόπος να εκφραστούν μουσικά ήταν το στόμα. Δηλαδή, αλλά παρόλα αυτά... Είναι, ας πούμε, ο μουσικός είναι άντρας, ξέρω εγώ. Και μαέστροι, επίσης. Έχει να κάνει με την εξουσία. Χωρίς να θέλω και πάλι να κατηγορήσω το ανδρικό φύλο ότι κυνηγάει την εξουσία. Ναι. Νομίζω ότι έχει να κάνει... Ότι δεν αρέσει η εξουσία στις γυναίκες, αλίμονο. Αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει με μια διαφορετική ποιότητα εξουσίας. Ότι... Τέλος πάντων, είναι μεγάλη κουβέντα. Ας την κλείσουμε εδώ. Πάντως, για μένα δεν έχω νιώσει διάκριση. Φυσικά και δεν είναι ρόδινα τα πράγματα για μια γυναίκα που θέλει να ασχοληθεί με πράγματα που κάνουν οι άντρες, καλλιτεχνικά ας πούμε. Αλλά θα πω αυτό και μπορούμε να το κλείσουμε, ότι σε αυτά τα δύσκολα ερωτήματα κάνω σαν να μην υπάρχει. Και αν πιστεύεις ότι δεν υπάρχει το κακό, μπορεί και στο τέλος να μην υπάρχει. Δηλαδή αυτός που θα σου πει τον προσβλητικό λόγο, αυτός που θα πει κάτι ρατσιστικό, αντί να τον τιμωρήσεις, μπορεί να του δώσεις μια ευκαιρία να το ξανασκεφτεί με τις πράξεις σου και μόνο. Οπότε είσαι άνθρωπος που προσπαθεί να βλέπει τη θετική πλευρά των πραγμάτων. Δηλαδή, αν συμβεί κάτι το οποίο είναι στενάχωρο, είναι δυσάρεστο. Αυτή είναι καθαρά προσωπική ερώτηση τώρα, για να καταλάβουμε και τι άνθρωπος είσαι. Αυτό σε ρίχνει, σε παίρνει από κάτω ή προσπαθείς να βλέπεις την θετική πλευρά? Κοίταξε, είναι ένα ερωτηματικό το πώς επηρεάζει τη διάθεσή μας. Ναι. Θέλω να πω, μπορεί να είναι όλα τέλεια έξω και εσύ ή να πάνε όλα χάλια και όμως να έχεις μια αισιοδοξία. Οπότε αυτό είναι μια εξίσωση την οποία δεν την έχω καταλάβει ακόμα. Αλλά μπορώ να σου πω ότι μπορεί να μιζεριάσω απίστευτα επειδή χύθηκε το νερό πάνω στο τραπέζι και βράχηκε ένα χαρτί, να γίνω έξω θρενών και να φωνάξω στα καημένα τα παιδάκια μου, αλλά να μάθω κάτι πολύ σοβαρό για την υγεία ενός πολύ αγαπημένου ανθρώπου και να έχω μια στάση πάρα πολύ ας πούμε θετική και ελπιδοφόρα. Ναι, ωραία. Να πιαστώ από κάτι που λέγαμε και πριν και να ρωτήσω κάτι τελείως άσχετο. Λοιπόν, ναι. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό σου
με ό,τι έχει να κάνει με τη μουσική, ποιο ήταν το πρώτο ερέθισμα που σε έκανε να ασχοληθείς, φαντάζομαι σε μικρή ηλικία? Παιδιά, δεν ακουγόταν μουσική στο σπίτι μου. Έλα, τώρα αυτό δεν το πιστεύω. Κι όμως, ο μπαμπάκας μου έπαιζε μουσική στο ραδιόφωνο, είχαμε δίσκους και τέτοια, αλλά έλειπε πάρα πολύ από το σπίτι. Ήταν απόν, δηλαδή και χωρίσανε και νωρίς οι γονείς, αλλά και προτού χωρίσουνε, έλειπε. Είχε κάτι παρέες που παίζανε ρεμπέτικα, οπότε υπάρχουν κάποιες τέτοιες, Ναι. αλλά δεν... Είχα πάει σε μια συναυλία της Μαρινέλας πριν από κάποια χρόνια μαζί με την κολλητή μου. Η κολλητή μου τα ήξερε όλα τα τραγούδια της. Εγώ δεν ήξερα κανένα. Και της λέω: από πού τα ξέρεις? Από το ραδιόφωνο. Δηλαδή υπήρχε μια πηγή που έπαιζε μουσική στο σπίτι, όχι 24, 20 ώρες την ημέρα. Ναι. Σε μένα δεν υπήρχε. Αντιθέτως υπήρχε σιωπή, η ήχη του σπιτιού, η ήχη του κήπου, γιατί μεγάλωσα σε μια μονοκατοικία. Οπότε... Αυτό με τον κήπο ενδιαφέρον. Θα έρθουμε και μετά. Σωστά. Να σε ρωτήσω κάτι όμως. Εσύ, ως παιδί κιόλας, δεν είχες αυτή την επιθυμία, την τάση να ακούσεις? Δηλαδή, μουσική δεν ακούσεις καθόλου? Άκουγα, φυσικά και άκουγα. Στον παιδικό σταθμό μου είχαν ζητήσει να τραγουδήσω ένα τραγούδι και ανήσυχοι πήγαν στους γονείς μου μετά να τους πούνε ότι του τραγούδισα το μάνα μου, το στήθος μου πονεί, το φυσικό του, δεν θυμάμαι ποιο. Και έβηχα κιόλας, έκανα και το μάνα μου το είπαν οι γιατροί πως έχω φθήσει, δεν μπορεί η μανούλα μου ο βήχας να με αφήσει. Και πήγαν ανήσυχοι οι δάσκαλοι, λέω ότι ακούει το παιδί. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν άκουγα καθόλου μουσική, αλλά... Αυτό, δηλαδή η ανάμνηση είναι σιωπής. Είχες ακούσματα που έχουν να κάνουν με αυτό, με τη μουσική που κάνεις τώρα, με τη μουσική που ασχολείσαι τώρα, με αυτό που είσαι τώρα? Ναι, είχα. Στο δημοτικό λίγα ό,τι ξέφευγε από τον μπαμπά, ο οποίος μελετούσε σε ένα δωματιάκι μέσα στο βάθος βιολί, και ό,τι άκουγα από τις εκπομπές ή από τους φίλους του που ερχόντουσαν και παίζανε. Αλλά δεν ήταν σε καθημερινή βάση. Αυτό θέλω να πω. Αλίμονο, δεν ήταν ότι δεν είχα καθόλου ακούσματα. Αλλά νομίζω η τομή ήταν το μουσικό. Η τομή από πάρα πολλές πλευρές και για πάρα πολλά μουσικά είδη. Το μουσικό σχολείο. Το μουσικό της Παλίνης, ναι. Και για την παραδοσιακή μουσική, για την τουρκική μουσική, για τη βουλγάρικη μουσική, για τη βυζαντινή μουσική, για την κλασική μουσική. Δηλαδή έγινε ένα μπράφ, ας πούμε, στον εγκέφαλο και στην όπως συμβαίνει σε όλα τα παιδιά που πάνε στα μουσικά σχολεία. Ναι. Είσαστε κι εσείς μουσικόπαιδα? Εγώ δεν πήγα σε μουσικό σχόλιο. Ναι. Τώρα, άμα μου δινόταν ευκαιρία, θα πήγαινα όμως. Εγώ είμαι μουσικόπαιδα. Σε ποιο? Πειραιά. Και τα παιδιά εδώ ήταν, και ο Αλέξανδρος και ο Χάρης. Άλυμο. Πειραιά. Μόνο Παλίνη δεν έχουμε. Όλα τα άλλα τα έχουμε. Τα πλοκάμια εκεί δεν έφτασαν. Είναι μαφία. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω λίγο και για τον μπαμπά, τον Μάριο Μαυροειδή, που για το, αν δεν τον ξέρει κάποιος που βλέπει την εκπομπή, κακός. Αλλά είναι και για μας ένα σημείο αναφοράς στην μουσικολογία, και θέλω να μας πεις κάποια συμβουλή ενδεχομένως που σου είχε δώσει, κάποιο ερέθισμα που σε βοήθησε για να ασχοληθείς. Κοίταξε, συμβουλή δεν είχα πάρει ποτέ. Υπάρχει μια σειρά που λέγεται Βοργίας, στην οποία παίζει ο Τζέρεμι Άιρονς, που κάνει τον Πάπα Βοργία, που είναι ένας απίστευτα διεφθαρμένος, αιμομίκτης, γεμάτος σκάνδαλα, δολοφόνος, όπου αυτός λοιπόν ο φοβερά ανήθικος άνθρωπος δίνει συμβουλές στο γιο του. Και ο γιος του γυρνάει και του λέει: πατέρα, όσες συμβουλές και αν μου δώσεις, εγώ το παράδειγμά σου θα ακολουθήσω. Οπότε έκανα αυτή τη μεγάλη παράθεση, θέλοντας να πω ότι το παράδειγμά του ήταν που με επηρέασε και όχι κάποια λεκτική συμβουλή, ότι ήταν τόσο πολύ παθιασμένος με την παραδοσιακή μουσική, με τις μουσικές της Ανατολικής Μεσογείου, και ότι ήταν πάρα πολλές ώρες της ημέρας δοσμένος με τα μούτρα εκεί στην έρευνα, στο παίξιμο. Αυτό ήταν το... Από το μουσικό μας τα είπες και τώρα, έκανες μια εισαγωγή. Τι είναι αυτό που έχεις να θυμάσαι από το μουσικό της Παλίνης? Κοίταξε, αν μια καλή παιδική ηλικία ή τέλος πάντων μια παιδική ηλικία την οποία την έχεις περάσει με θετικό πρόσημο, αποκτά μυθολογικές διαστάσεις. Δηλαδή οι δάσκαλοι είναι αυτά τα τέρατα, ας πούμε, τα ιερά, με την καλή έννοια, και οι συμμαθητές μου επίσης, γιατί συνδιαμορφωθήκαμε.
Θέλω να πω, ο Χάρης ο Λαμπράκης, ο Στρατής ο Ψαραδέλης, είναι άνθρωποι με τους οποίους μεγαλώσαμε μαζί. Δηλαδή, ήμασταν 12 και είμαστε εγώ σχεδόν 50. Οπότε είμαι 48. Δεν κρύβει την ηλικία της πάντως, παιδιά, να σημειωθεί αυτό, έτσι. Θέλω να πω, είναι παραπάνω από τη μισή μας ζωή που είμαστε μαζί. Εντάξει, ήταν μια φοβερή συγκυρία. Πιστεύω ότι συνεχίζουν να είναι φοβερά σχόλια. Φοβερά σχόλια. Στο μουσικό σχολείο Παλίνης, λοιπόν, ξεκινάς με σάζι. Ναι. Εκεί ξεκίνησες το σάζι. Γιατί ήταν ο ταμπουράς, έτσι ναι, το λέγαμε. Ταμπουράς, που ήταν υποχρεωτικό μάθημα, νομίζω είναι ακόμα στα περισσότερα σχολεία. Αυτό είχε, ας πούμε, ιδεολογική προέλευση, η επιλογή του ταμπουρά. Σίγουρα. Και είχε να κάνει με το ότι ήταν ένα όργανο με τους μπερντέδες απάνω, που βοηθούσε δηλαδή στη θεωρία. Αλλά μετά στο Λύκειο ήρθε ο Περικλής ο Παπαπετρόπουλος και πάψαμε να το λέμε ταμπουρά, το είπαμε με το όνομά του, σάζι. Περάσαμε ένα χρόνο που κάναμε κριτικά και μετά κάναμε τουρκικά. Ο Περικλής, πραγματικά, Περικλή πρέπει να φέρουμε οπωσδήποτε. Ναι. Πιστεύω αξίζει φουλ. Ναι. Μου το έχουν πει και εμένα. Αν είναι στην πρίζα του κινητό, εντάξει, γιατί δεν θα σας φτάσει μία ώρα. Θα μιλάει πολύ. Μιλάει πολύ. Μιλάει Αυτά πολύ και όταν το γνώρισα δεν μίλαγε καθόλου. Έμπαινε στην τάξη. Τον πρώτο χρόνο δεν είχα ακούσει τη φωνή του. Έμπαινε στην τάξη, ήμουνα εγώ και η Μαρία Μελαχρινού, που είναι δασκάλα στην Παλίνη τώρα. Ήμασταν μέσα στην τάξη, ερχόταν, μας έδειχνε, μας κοίταζε. Παίζαμε εμείς λίγο. Και μετά βγαίναμε, τον βρίζαμε, εγώ και η Μαρία, λέγαμε που μπλέξαμε. Και μετά κάναμε κοπάνα από τα γαλλικά για να πηγαίνουμε. Και η Μαρία τώρα τα καλύτερα λέει πάντως για τον Περικλή. Εννοείται. Και τι έγινε, ας πούμε, εκεί στο Μουσικό Σχολείο Παλίνης, λοιπόν, και σου άλλαξε όλη τη φιλοσοφία. Και ασχολήθηκες πιο ενεργά από ό,τι καταλαβαίνω από εκεί και ύστερα. Δύο πράγματα. Το ένα, ότι γνωρίσαμε αυτούς τους ανθρώπους που είχαν πολύ πάθος για την παραδοσιακή μουσική και εκτός από αυτό ήταν και γαμό τα παιδιά, φανταστικοί τύποι. Ήταν τύποι που ήθελες να τους κάνεις παρέα. Δηλαδή βγαίναμε και μετά το σχολείο, πηγαίναμε για φαγητό, τέτοια. Ήταν φίλοι. Ναι. Και είναι φίλοι ακόμα. Χαίρομαι που το είπε κάποιος καλεσμένος επιτέλους αυτό, γιατί τόσο σάλιο έχουμε χαλάσει για τα μουσικά σχολεία και δεν έχουμε πει το βασικότερο, που είναι αυτό. Ναι. Ότι υπήρχε άμεση σύνδεση, δηλαδή ήταν σαν συνεργάτες. Εννοείται, ρε παιδιά. Εννοείται. Οι καθηγητές. Ναι. Τα μάτια ενός ανθρώπου θα σου ανοίξουν τον κόσμο, όχι τα λόγια του. Και το δεύτερο είναι φυσικά η κοινότητα. Δηλαδή, μαθητές και δάσκαλοι μαζί ήμασταν μια κοινότητα, η οποία συνδιαμόρφωσε και αισθητική, αλλά μπορώ να πω και ηθική εντός χιλιάδων εισαγωγικών, με την έννοια ότι είχαμε κάποιους κώδικες, όπου δεν χωράει μέσα ο ανταγωνισμός, δεν χωράει μέσα η κριτική. Ο καθένας έχει το χώρο του, κάνει ό,τι μπορεί και πάνω απ' όλα είναι η αγάπη για το αντικείμενο και για τη μουσική. Ωραία, όταν πας πλέον να σπουδάσεις μουσικολογία, η ίδια κατάσταση? Γκλουπ. Κοίταξε. Ήμουνα και παλιόπαιδα, έτσι να το πούμε και αυτό δηλαδή. Θέλω να πω ότι όλη αυτή η τεράστια χαρά του μουσικού γυμνασίου, όταν χρειάστηκε να φύγουμε από εκεί πέρα, μετατράπηκε τουλάχιστον από μέρος μου, σε μια ελαφριά αλαζονία. Σε φάση, εμείς τα μάθαμε όλα τώρα στο μουσικό. Τι θα μας δείξουν αυτοί, ξέρω εγώ. Οπότε δεν πατούσα, πήγαινα αδιάβαστη. Και ίσως είναι μια στιγμή να ζητήσω και συγγνώμη στους καθηγητές μου. Στη σχολή, λες. Στη σχολή, ναι. Ήμουνα έτσι. Σε πόσα χρόνια την τελείωσες δηλαδή? Την τελείωσα. Και εσύ ρωτάς κάτι πράγματα. Εκεί που η σχολή τότε ήταν 5 χρόνια, δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Ναι. 5 χρόνια. Την τελείωσα στα 5. Είμαστε και συμφοιτητές, έτσι να το πούμε. Στα 5. Ναι, καλά, μας δουλεύεις τώρα, είπες δεν πατούσα. Δεν πατούσα, αλλά διάβαζα για τις εξετάσεις και περνούσα. Ή δεν περνούσα, γιατί πολλές φορές πήγαινα και διάβαστη και μετά έτρωγα ένα τριάρι. Είχα πάρει την εθνομουσικολογία που σπούδασα μετά. Με ποιον έκανες, πες το? Έκανα με τον Κάβουρα και με τον Λιάβα. Είναι ακόμα, ναι. Έχουν πάρει πλέον σύνταξη και οι δύο. Α, ναι, οκ, ωραία. Την πρώτη φορά που πήγα να δώσω εθνομουσικολογία, πήγα σε φάση. Τα ξέρουμε εμείς. Δεν διάβασα τίποτα. Και πήρα 3. Μετά διάβασα. Μετά άρχισα να διαβάζω. Η ερώτηση που σου έκανα βέβαια είχε να κάνει περισσότερο με τη σχέση με αυτό που είπε και ο Χάρης, δηλαδή
ότι υπήρχε άμεση σύνδεση μεταξύ μαθητών και δασκάλων στο μουσικό, το ίδιο υπήρχε και στο πανεπιστήμιο? Ή οι καθηγητές, εκεί υπήρχε αυτό το ακαδημαϊκίστικο, ας πούμε, σε βλέπω αφιψηλού, Από όλα έχει ο Μπαξές. και μια πιο απρόσιτη σχέση? Κοίταξε, η σχέση στο σχολείο, στο γυμνάσιο και στο λύκειο αναπτύσσεται αναγκαστικά, γιατί τότε σχολάγαμε στις 5 και 4. Παιδιά, πηγαίναμε στις 8 και σχολάγαμε στις 5 και 4. Δηλαδή, ήμασταν ώρες ατελείωτες μαζί, και μαθητές και δασκάλοι. Οπότε υπήρχε φοβερή ζήμωση. Ενώ στο πανεπιστήμιο πήγαινες, έκανες 1-2 ώρες την εβδομάδα και δεν τον ξανάβλεπες τον καθηγητή. Οπότε ήταν πιο χαλαρή. Είναι άλλη σχέση. Είναι άλλη σχέση, ναι. Άλλαξε όμως κάτι ή επηρέασε κάπως την αντίληψή σου, την κοσμοθεωρία σου, γενικά η μουσικολογία? Ναι, δεν έχει πάει χαμένος όλος αυτός ο κόπος. Τότε όταν τελειώσαμε εμείς στο σχολείο δεν υπήρχαν τα τμήματα τα πιο πρακτικά. Δεν υπήρχε η Άρτα, δεν υπήρχε το ΠΑΜΑΚ. Οπότε όποιος ήθελε να κάνει μουσική και δεν ήθελε να κάνει οτιδήποτε άλλο, δίναμε στη μουσικολογία. Αλλά όχι με σκοπό να γίνουμε μουσικολόγοι, για έρευνα δηλαδή, απλά για να πάρουμε ένα χαρτί πανεπιστημίου. Και κάπως έτσι έμπαινε στη ράγα την ακαδημαϊκή, γιατί ήταν και οι δυο γονείς μου πανεπιστημιακοί, οπότε υπήρχε και αυτό το παράδειγμα. Παρόλο που ποτέ δεν μου είχαν πει θα πας στο πανεπιστήμιο. Ποτέ δεν είχε λεχθεί οτιδήποτε, καμία πίεση. Θα κάνεις παιδιά, θα παντρευτείς, τίποτα, απολύτως. Ό,τι και αν τους πήγαινα, λέγανε ωραία παιδάκι μου, υπήρχε απόλυτη αποδοχή. Αλλά το παράδειγμα είναι ισχυρό. Οπότε μπήκα στο πανεπιστήμιο, το τελείωσα. Λέω, πού να βγω έξω, κάνει κρύο, ξαναμπω μέσα. Πάμε μεταπτυχιακό. Το τελείωσα, πάλι δεύτερο μεταπτυχιακό. Και εκεί πέρα στο διδακτορικό κάηκα και τα παράτησα. Επειδή είμαστε και προβοκάτορες, Ναι, θέλω να πιαστώ από κάτι που είχες πει σε μια άλλη συνέντευξη. Είχες πει στην εθνομουσικολογία συγκεκριμένα, γνώρισα πολύ ενδιαφέροντα, αλλά ίσως και περισσότερα αδιάφορα πράγματα. Ναι, στο εξωτερικό που είχαμε να διαβάσουμε πάρα πολλά κείμενα και στην Αγγλία και στην Αμερική, αναγκαστικά διάβασα πράγματα πολύ αδιάφορα. Πολύ. Αλλά υπήρχαν και 1-2 πράγματα πολύ ενδιαφέροντα και ένα που μου έκανε τον εγκέφαλο. Στην Αμερική, όταν άρχισα να κάνω φιλοσοφία, και το κατάλαβα αργά, μακάρι να το έχω καταλάβει νωρίς, να κάνω μόνο αυτό. Εκεί πέρα είναι φιλοσοφία, τι εννοείς φιλοσοφία? Φιλοσοφία, είχαμε ένα δάσκαλο. Μπορούσες να πάρεις ό,τι μαθήματα. Όχι γύρω από τη μουσική. Όχι, φιλοσοφία γενικά. Ναι. Καλά, είχε μια ειδίκευση στην τέχνη, φιλοσοφία που έκανα. Ναι. Κάναμε ερμηνευτική και φαινομενολογία. Είναι ένας κλάδος της continental philosophy, ας πούμε. Και ήταν φοβερό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ωραία, μιας και αναφέρεις τώρα στις σπουδές στο εξωτερικό, ναι. Καταρχάς να μας πεις πώς προέκυψε όλο αυτό, και κατά δεύτερον να μας πεις αν σε σχέση με την Ελλάδα το επίπεδο διαφέρει και πόσο διαφέρει. Δηλαδή υπάρχει διαφορά. Από πολλούς ακούμε για παράδειγμα ότι το εξωτερικό είναι μακράν πιο μπροστά από εμάς σε πάρα πολλά επίπεδα. Ξέρω εγώ, μωρέ. Κοίταξε. Ένας θεσμός είναι ένας θεσμός. Δηλαδή, υπάρχει μάλλον ο θεσμός, πάει να πει ένας κανονισμός, υπάρχει ένα κουρίκουλουμ, ας πούμε, με το τι μαθήματα θα δώσει, υπάρχει μια δομή, ας πούμε, εκπαιδευτική, ένας σχεδιασμός εκπαιδευτικός, Β, υπάρχουν οι υποδομές, δηλαδή υπάρχει μια πολύ καλή βιβλιοθήκη, σου δίνουν κομπιούτερ άμα χρειάζεσαι, ξέρω εγώ, τέτοια. Μπορείς να πεις ότι σε αυτά μπορεί να υπερτερούν, ας πούμε, στο εξωτερικό. Αλλά η εκπαίδευση αφορά τον άνθρωπο. Δηλαδή, άμα δεν υπάρχει ένας άνθρωπος, όσο καλά οργανωμένος κι αν είναι ένας θεσμός, αν δεν υπάρχει ένας άνθρωπος που να σε εμπνεύσει και να σε οθήσει να πας λίγο παραπέρα, τίποτα δεν μετράει. Ναι. Τίποτα. Πώς όμως είναι η διαδικασία? Να πούμε, γιατί μπορεί και να μας βλέπει τώρα κάποιος που δεν ξέρει πώς μπορεί κάποιος να πάει στο εξωτερικό και να σπουδάσει. Εσύ πήγες σε. Είναι πάρα πολλά χρόνια που έχω πάει. Ναι, με πολλές υποτροφίες. Είναι και αυτό μια δουλειά. Δηλαδή, θέλω να πω ότι για να μην ζητάω από τους δικούς μου, έκανα αιτήσεις για υποτροφίες που πρέπει να φτιάχνεις κείμενα, αυτό, δίνεις συνεντεύξεις και τέτοια. Είναι μια δουλειά. Άρα, τι παλιόπαιδο που μας έλεγες? Μήπως ψέματα μας λέει? Παλιόπαιδο σε σχέση με τη στάση μου απέναντι στο πανεπιστήμιο. Αυτό, εντάξει. Όχι, χαμένο κορμί δεν ήμουν από αυτή την άποψη. Εννοώ ότι τεμπέλα δεν ήμουν. Αλλά ναι, γιατί είναι αλαζονία μου το είπα το χαμένο. Ναι.
Δεν ξέρω πώς είναι. Κάθε πανεπιστήμιο έχει τη δικιά του διαδικασία. Κάνεις μια αίτηση, χρειάζεσαι κάποιες συστατικές επιστολές και ανάλογα αν πας προπτυχιακά ή μεταπτυχιακά, πάντως έχει διάβασμα γενικώς. Αυτό είναι. Πήγες Αμερική και... Πήγα πρώτα Αγγλία για μεταπτυχιακό στην εθνομουσικολογία. Μετά πήγα στην Ολλανδία. Αυτό ήταν μια παρένθεση, γιατί έκανα μεταπτυχιακό καθαρά μουσικό. Σε ποιο μέρος? Στο Άμστερνταμ, στο Κονσερβατόριο του Άμστερνταμ, έκανα ένα μεταπτυχιακό σε σύγχρονη μουσική μέσα από μη δυτικές τεχνικές. Μελετάγαμε βασικά καρνατική μουσική, νότιας Ινδίας δηλαδή. Και εγώ ήμουν στο τμήμα των αυτοσχεδιαστών, οπότε μαθαίναμε πολυρυθμίες και αυτοσχεδιάζαμε με αυτές τις τεχνικές. Και υπήρχαν και συνθέτες που γράφανε με πολυρυθμίες και μικροδιαστήματα, γιατί είναι ένα θέμα για τους κλασικούς, τους σύγχρονους συνθέτες. Τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το microtonality, ας πούμε, αλλά δεν έχουν έναν τρόπο να το προσεγγίσουν. Οπότε ψάχνουν συστήματα τα οποία μπορούν να τους βοηθήσουν να συνθέσουν. Γιατί μετά είναι τελείως τυχαίο να πεις ότι θα βάλω μία συχνότητα λίγο χαμηλότερη από το συγκερασμένο και μια λίγο παραπάνω. Οπότε ψάχνουν. Και ήταν αυτό ένα σύστημα, ας πούμε, που είχε βοηθήσει κάποιους συνθέτες. Οπότε εκεί αυτοσχεδίαζα και έπαιζα τις συνθέσεις αυτών των συνθετών. Ήταν πολύ ωραία, είναι πολύ όμορφο το Άμστερνταμ. Ποδηλατάκι, υγρασία, μούχλα, συννεφιά, ο ουρανός εδώ. Αλλά τουλάχιστον έπαιζα μουσική και έκανα τάκι-ντύ, με μελετούσα κάθε μέρα πολυρυθμίες. Οπότε Αγγλία, Ολλανδία, Αμερική. Και μετά πήγα στην Αμερική για μεταπτυχιακό. Κάτι τελευταίο. Για διδακτορικό που δεν έκανα, sorry. Κάτι τελευταίο πάνω στις σπουδές. Ναι. Τελειώνεις τις μουσικολογίες τα πάντα. Ναι. Μέχρι, εντάξει, διδακτορικό νομίζω είπες δεν τελείωσε, αλλά έχεις φτάσει μέχρι εκεί. Επαγγελματική αποκατάσταση. Μουσικολόγου. Και εδώ πέρα μπορεί να ακουστεί ένα γέλιο. Reverb έχει ο υπολείπτης. Η αντίδραση είναι όλα τα λεφτά. Και γέλασα. Δεν το σκέφτηκα ποτέ, ούτε τώρα το σκέφτομαι. Δεν έχω ποτέ πει ότι έχω δουλέψει, ότι δουλεύω. Δεν λέω δουλεύω. Λέω έχω πρόβα, έχω μάθημα, έχω παίξιμο. Αυτά δεν είναι δουλειά, πιστεύεις? Είναι, αλλά φαντάζομαι πέφτουν πιο πολύ στο κομμάτι του μουσικού. Της μουσικού Μάρθας. Φυσικά και είναι σκληρή δουλειά, αλλά εγώ δεν το νιώθω έτσι. Είναι χαρά, αυτό θέλω να πω. Ναι, ωραία, ναι, κατάλαβα. Στον εργοδότη δεν το λέμε βεβαίως. Εσύ τώρα πώς θα χαρακτήριζες τη Μάρθα Μαυροειδή ως μουσικό? Δηλαδή, εντάξει, μας τα είπες και λίγο στην αρχή. Τι είναι αυτό που κάνεις, με τι είδος ασχολείσαι? Παίζω λάφτα, αυτό κάνω. Είμαι μουσικός, παίζω λάφτα. Μ' αρέσει να γράφω μουσική και μ' αρέσει να πειραματίζομαι και με τις φωνές. Αυτό. Και μ' αρέσει το παραδοσιακό τραγούδι. Ασχολείσαι και με τη διδασκαλία? Μας το έπεισε αυτό? Ναι. Έχω 2 φωνητικά σύνολα, ένα παραδοσιακό και ένα πολυφωνικό που κάνουμε πιο περίεργα πράγματα. Αυτό είναι. Και κάνω και σεμινάρια. Στο πολυφωνικό τι μουσική μελετάτε? Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Όχι μόνο ελληνική? Όχι. Μπορούμε να πούμε Beatles, μπορούμε να πούμε Χατζηδάκη, μπορούμε να πούμε ένα τραγούδι από την Αφρική. Αυτό δεν είναι λίγο δύσκολο? Δηλαδή, εσύ πώς το προσεγγίζεις πλέον και από την πλευρά του δασκάλου? Δηλαδή, κάθεσαι, έχεις ασχοληθεί με αυτό το ρεπερτόριο? Ας πούμε, κάθεσαι και μελετάς? Ποια είναι η διαδικασία, θέλω να πω, που κάνεις εσύ ως δάσκαλος πλέον? Κοίταξε, είναι από ένα σημείο και μετά, όταν έχεις φάει μουσική, έχεις καταναλώσει μουσική, μπορείς να βρεις ενδιαφέρον στα πάντα. Και επίσης αν έχεις, ξέρω δεν είναι καλή αυτή η θέση, συγγνώμη που ανταλλάξω. Δεν πειράζει. Και αν έχεις φίλους που ασχολούνται, ξέρω εγώ, ο σύντροφός μου παίζει κοντραμπάσο, παίζει τάγκο, παίζει ρεμπέτικα, παίζει jazz, οπότε στο σπίτι ακούγονται διάφορα πράγματα. Ναι. Και αντίστοιχα και οι φίλοι του φέρνουν διάφορες μουσικές στο σπίτι. Οπότε μπορεί μια μέρα να ακούμε ένα αμερικάνικο τραγούδι και να είναι ωραίο. Μια φορά ήμουνα σε μια ταβέρνα και έπαιζε ένα λαϊκό από αυτά τα Ινδικά που είχαν γίνει της μόδας του 50. Όχι τα μαντουβάλα και αυτά, ένα άλλο. Το άκουσα, τρελάθηκα, το έφτιαξα για χοροδία. Πιστεύεις όμως ότι ένας μουσικός που το ακούμε στους κύκλους μας πάρα πολύ και γίνονται ατελείωτες συζητήσεις, πιστεύεις ότι ένας μουσικός χρειάζεται να έχει ταυτότητα? Γιατί αυτό που μας λες τώρα είναι ότι είναι κάτι πιο ευρύ, το οποίο δεν έχει αποκλειστικά μια ταυτότητα ή μια συγκεκριμένη ταμπέλα. Ναι. Νομίζω ότι έχεις πετύχει κέντρο εδώ πέρα ενός προβλήματος που έχει να κάνει και με την
επαγγελματική αποκατάσταση, όχι ακριβώς επαγγελματική, αλλά που έχει να κάνει με το επικοινωνιακό. Δηλαδή, αν θέλεις να φτάσεις σε περισσότερο κόσμο, πρέπει να είσαι κάτι συγκεκριμένο. Δύσκολα θα καταφέρεις να περάσεις το μήνυμα αν πεις ότι κάνω και λίγο ινδικά, κάνω και λίγο ελληνικό, κάνω και πολυφωνικά, κάνω και έτσι. Και αυτό το πρόβλημα εγώ δεν το έχω λύσει. Κάθε φορά διαφημίζω το συγκεκριμένο, αλλά δεν μπορώ να πω ότι εγώ, παιδιά, ακούστε να δείτε, είμαι αυτό. Είμαι μουσικός και κατά καιρούς μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει εκείνο, μ' αρέσει το άλλο. Αλλά όντως, αλλά αυτό που είμαι εγώ δεν είμαι μόνο εγώ. Θέλω να πω, όλος ο κόσμος ακούει πολλά πράγματα. Πόσος κόσμος ακούει ποντιακά και τραπ μαζί. Ορίστε, να, μάνι το κοριτσάκι σας εδώ πέρα. Θέλω να πω ότι είναι ένα πράγμα αυτονόητο για το πώς μεγαλώνει ένα παιδί. Εντάξει, πλέον η πληροφορία είναι διάχυτη. Πολύ μεγάλη και διάχυτη. Και, δηλαδή, δεν μπορείς να περιμένεις από κάποιον που γίνεται μουσικός τώρα να ακούει μόνο αράβικα, ξέρω εγώ. Ναι. Αντίθετα, θα του αρέσουν πολλά διαφορετικά πράγματα και τα κράματα είναι αυτά που βγαίνουν. Νομίζω και οι απαιτήσεις πλέον στο αστικό περιβάλλον, σε μια πόλη δηλαδή, είναι πολύ διευρυμένες σε ό,τι αφορά τα είδη και το πώς πρέπει να ασχολείται ένας μουσικός με όλα αυτά. Να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό όμως. Έχεις ασχοληθεί με μουσικές, με project που μπορεί να μην ήθελες, να μην γούσταρες για βιοποριστικούς λόγους? Και αν ναι, πώς κατάφερες, ας πούμε, να το παλέψεις να βγει? Γιατί και αυτό είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο. Παιδιά, δεν μου έχει συμβεί πάρα πολύ, η αλήθεια είναι. Πολύ λίγο το έχω κάνει, πολύ λίγο έχω υπάρξει σαν μουσικός σε πιάτσα. Δηλαδή δεν είμαι μουσικός. Όχι σε πιάτσα απαραίτητα, και μια παράσταση ή οτιδήποτε. Και μια διασκευή με το σύνολο, το φωνητικό, οτιδήποτε. Κοίταξε, υπάρχουν συνεργασίες που είναι δύσκολες. Μου έχει τύχει να έχω δύσκολες συνεργασίες. Υπομονή και κατανόηση, γιατί δεν μπορείς να περιμένεις να έχεις την ίδια αισθητική από όλους τους συνεργάτες, και επίσης είναι και αυτό μια παγίδα η οποία είναι αμφίδρομη. Απ' τη μία λες, λοιπόν, εμείς οι δύο, εμείς οι τρεις, εμείς οι πέντε κάνουμε καλή παρέα, συμφωνούμε, έχουμε ίδιες πολιτικές απόψεις, ίδιες αυτές, άρα θα μας αρέσει και η ίδια μουσική. Δεν ισχύει αυτό. Και το ανάποδο. Είμαστε μια χοροδία και τρελαινόμαστε για παραδοσιακή μουσική. Τρελαινόμαστε να χορεύουμε ποντιακά. Αλλά ο ένας είναι δεξιός και ο άλλος είναι αριστερός. Ή ο ένας είναι της εκκλησίας και ο άλλος είναι άθεος. Οπότε είναι μια παγίδα εδώ. Παρόλο που όντως υπάρχει μια υπόγεια σύνδεση μεταξύ αισθητικής και ηθικής, αλλά δεν είναι μια εξίσωση. Τι μου είπες όμως, κάτι δεν σου απάντησα. Αν χρειάστηκε να κάνεις κάτι που δεν σου άρεσε. Οπότε πολλές φορές ξεκινάς μια συνεργασία πιστεύοντας ότι συμφωνούμε σε όλα και ανακαλύπτεις... Αλλά ψέματα, πολλές φορές δεν μου έχει συμβεί πάρα πολλές φορές αυτό, αλλά και όταν συμβαίνει είναι εκπαιδευτικό, με την έννοια ότι κάπως πρέπει να κάνεις χώρο σε μια εταιρότητα, σε κάποιον που πιστεύει άλλα πράγματα από σένα, να υπάρξει και να μπορείτε να συνυπάρξετε. Σου έχει συμβεί ποτέ να πεις όχι σε μια συνεργασία και μετά να το μετανιώσεις? Και μετά να το μετανιώσω? Ναι. Όχι. Που είπες όχι, δηλαδή να πεις μετά, μόλις είδες την υλοποίηση, μόλις έχει υλοποιηθεί η ιδέα, όχι, δεν μου συμβεί. να πεις ότι θα μπορούσα να το είχα κάνει. Όχι, δεν μου συμβεί. Όχι. Πάνω επίσης τυχερός άνθρωπος, Επίσης πάνω σε αυτό που είπες. Η μουσική ενώνει. Η μουσική ενώνει, βέβαια. Ναι. Υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Θες να συνεχίσουμε το σύνθημα? Ρωτάω, εγώ... Ελεύθερα. Όχι, ρωτάω γιατί υπάρχουν διάφορες απόψεις και διάβασα και πολλά άρθρα τώρα τελευταία με αφορμή, ας πούμε, τη Eurovision και κάποιες απόψεις που ακούστηκαν, αν όντως ισχύει αυτό. Προβοκατόρικα σε ρωτάω τελείως. Τώρα το κατάλαβα, συγγνώμη. Πήγα να πω ναι, φυσικά και ενώνει μουσική και πήγα να γυρίσω την κουβέντα στα μουσικά γυμνάσια και πόσο διαφορετικό είναι να έχεις έφηβους που ρίχνουν όλη τους την ενεργητικότητα πάνω σε μουσική, ας πούμε, ή τσακώνονται ακόμα και ανταγωνίζονται για τη μουσική. Και απ' την άλλη να έχεις ένα έφηβο σε ένα δημόσιο σχολείο και να ανταγωνίζεται για το πόσο σκληρός είναι με τους πρόσφυγες. Να ανταγωνίζεται στο πόσο έχει κάνει bullying, ας πούμε, σε ένα παιδί με ειδικές ανάγκες. Οπότε φυσικά και είναι μια ευγενής ασχολία η μουσική και ενώνει. Αλλά στο συγκεκριμένο πλαίσιο... Είναι ο σκοπός της να ενώνει όμως? Η μουσική δεν έχει σκοπό. Είναι μια ανάγκη. Αλλά για το πλαίσιο της Eurovision
Όχι, φυσικά και δεν ενώνει. Όχι, η Eurovision δεν είναι ένα μου μουσικό. Δεν είναι μουσικό γεγονός, είναι ένα πολιτικό γεγονός. Σαφέστατα. Είναι ένα πολιτικό... Μια σκηνή όπου επιβεβαιώνονται συμμαχίες. Δεν έχει σχέση με μουσική. Η Eurovision παρακολουθούσες ποτέ? Όχι, ποτέ. Άρα δεν έχεις παρακολουθήσει και το τραγούδι το φετινό? Όχι. Πραγματικά τώρα μέχρι να βγει το τραγούδι δεν το είχα δει. Δηλαδή μέχρι να γίνει η Eurovision δεν το είχα ακούσει ούτε μια φορά. Έτσι ολοκληρωμένο. Θα σου κάνω τώρα ερώτηση άμα σου άρεσε ή όχι. Οπότε άκυρη ερώτηση. Ευτυχώς τη γλίτωσα. Προχωράμε παιδιά στην επόμενη ερώτηση. Εκτός θέματος, αλλά τώρα μιας που είπαμε για Eurovision, παιδιά, ούτε εγώ παρακολουθώ, δεν είναι του γούστου μου. Οκ, δεν έχει να κάνει αυτό, αλλά είδα προηγούμενες συμμετοχές Ελλάδας πριν από το φετινό και το περσινό που ας πούμε ήταν πολύ γνωστά και γίνανε της επικαιρότητας. Δεν είχα ξανακούσει τι ακούγεται σε αυτό το διαγωνισμό από την Ελλάδα και απογοητεύτηκα πάρα πολύ. Αυτό ήθελα απλά να πω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Συνεχίζουμε με τη Μάρθα. Λοιπόν, να πάμε στη δισκογραφία σου. Αμέ. Θέλουμε να μας πεις με 2 λέξεις τι χαρακτήρα του εαυτού σου έβγαλε η κάθε δισκογραφική δουλειά. Εδώ τα έχουμε γράψει για να μην κάνουμε κανένα λάθος. Okay. Να το πιάσουμε με τη σειρά και να ξεκινήσουμε, επειδή το είπες και πριν, από τον κήπο της Ρίλα. Okay. Τι σχέση έχει με τον κήπο σου, καταρχάς? Δεν έχει. Καμία. Ο κήπος της Ρίλα είναι ένα κημητήριο μοναχών στην εκκλησία του, στο μοναστήρι της Ρίλα, στο βουνό Ρίλα, στη Βουλγαρία. Είχα πάει εκεί με μια χοροδία βουλγάρικη, με μια από τις πιο ωραίες μουσικές στιγμές που έχω ζήσει, μια περιοδία στη Βουλγαρία. Ανατρίχιαζα σε κάθε κομμάτι που τραγουδάγαμε, σε κάθε συναυλία. Και κάποια στιγμή βρεθήκαμε στο μοναστήρι και κατέβαινε σε ένα ποταμάκι, ροβολούσες ένα μονοπατάκι και βρισκόσουν σε ένα μικρό κημητήριο. Και ήταν μοναχοί που είχαν μονάσει στο μοναστήρι, από τη μία πλευρά του κήπου και από την άλλη συγγενείς τους. Και είχε φοβερή ησυχία, ήταν το ποταμάκι δίπλα. Αυτή ήταν η αφορμή και όλη μου η αγάπη για τα Βαλκάνια είναι αυτός ο δίσκος. Ναι. Το πορτάκι. Πάμε, δεύτερο. Ένα-ένα θα τα πιάσουμε με τη σειρά. Το πορτάκι είναι ένα άνοιγμα προς τα έξω. Προσπαθώ να βγω από τον κήπο. Ανοίγω το πορτάκι δηλαδή και βγαίνω και προς το άγνωστο, προς πράγματα που δεν ήξερα, που δεν έχω μελετήσει όπως έχω μελετήσει τα Βαλκάνια. Το συνέδεσαι με το προηγούμενο άλμπουμ δηλαδή? Ναι. Ήταν συμβολικός ο τίτλος. Ναι. Πολύ ωραία. Το αγιορείτικο. Είναι αγιοργήτικο και είναι από τον Άγιο Γεώργιο, ναι, που είναι η εκκλησία που είναι στον Κινίδαρο της Νάξου, που είναι η πατρίδα του Στάθη, του Ποπουλάρη. Νόμιζα τώρα θα άνοιξες το πορτάκι και έβγαλες το... Που το κάνατε μαζί και με το Στάθη Ποπουλάρη. Μαζί, ναι. Και έρχεται και δεύτερος δίσκος, το Μαγιάτικο. Το Μαγιάτικο, ναι. Mm-hmm. Επίσης πάλι με τραγούδια παραδοσιακά και κάποια δικά μου, αλλά εντελώς εμπειρασμένα από την παράδοση. Το έχεις ανάγκη όμως να κάνεις και ένα δίσκο που να έχει και αμιγώς παραδοσιακά κομμάτια? Φυσικά, εκεί χτυπάει η καρδιά μου, εννοείται. Και έχουμε και τη κλωστή και το βελόνι. Ναι. Εκεί ποια Μάρθα είδαμε? Είναι όλα αυτά τα φωνητικά που έχω κάνει εδώ και πολλά χρόνια. Ασχολούμαι με τις φωνές και με φωνητικά σύνολα και είναι αυτό, είναι και ένα αφιέρωμα στην παιδική ηλικία κατά κάποιο τρόπο. Ένα από τα αφιερώματα, τέλος πάντων. Θες να μας πεις πώς είναι η διαδικασία της σύνθεσης, στην ουσία πάνω σε παραδοσιακές φόρμες, αλλά με ένα πιο σύγχρονο, ναι, έντεχνο ίσως τρόπο? Κοίταξε, κάποτε είχα κάνει κάποια εργαστήρια για σύνθεσης ή αυτοσχεδιασμού, τα οποία λεγόντουσαν το μοτίβο και ο ρυθμός. Η ιδέα λοιπόν, το λέω αυτό γιατί σου λέω και πώς σκέφτομαι στην σύνθεση, είναι ότι η παραδοσιακή μουσική αποτελείται από μικρά μοτιβάκια. Είναι ένα μοτίβο, είναι ένα άλλο. Θα το βάλεις πρώτα το ένα, δεύτερο το άλλο, 2 φορές το πρώτο και 1 φορά το άλλο, άλλες 2 και ένα τρίτο μοτίβο. Και έτσι με Lego, με κυβάκια Lego μπορείς να φτιάξεις ένα κομμάτι απολύτως παραδοσιακό, που να μοιάζει full παραδοσιακό. Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί η παραδοσιακή μουσική, είναι ο τρόπος που λειτουργούν και οι μαντιναδολόγοι. Και έχει αποδειχθεί από επιστήμονες, από φιλόλογους, ότι αυτός ήταν ο τρόπος που απομνημονεύονταν και τα ομηρικά έπι.
με μικρά τέτοια μοτίβα. Η Βοηδομάτα Αθηνά, ας πούμε, που συμπλήρωνε το μισό του 15σύλλαβου. Ναι. Οπότε με τέτοια κυβάκια. Μπορεί να ακούσω λοιπόν ένα μοτίβο από ένα τραγούδι και να μου αρέσει πάρα πολύ και να το πάρω, να το παραλλάξω και να κάνω κάτι καινούργιο. Τώρα με αυτό που λες μου έρχεται μια άλλη ερώτηση και θα ήθελα να κάνουμε για τη σύνδεση με το τραγούδι και γενικά με τη φωνή. Γιατί ίσως με αυτόν τον τρόπο και με αυτά τα απλά μοτίβα αναδεικνύεται περισσότερο και ο στίχος στο τραγούδι. Δηλαδή ίσως οι παλιότεροι έδιναν μια έμφαση στο τι λέγεται περισσότερο και όχι στο πώς λέγεται. Εσένα ποια είναι η δική σου άποψη πάνω σε αυτό και πώς το βιώνεις εσύ αυτό? Δηλαδή εσύ τι πράττεις, έχεις ιεραρχία, ας πούμε, τα έχεις ιεραρχήσει αυτά? Ναι, εννοείται. Μουσική πρώτα. Εννοείται. Μουσική δεν το συζητάμε. Και ο στίχος είναι πολύ σημαντικός, αλλά εντελώς φυσικά μου βγαίνει η μελωδία. Και μπορεί να τραγουδάω και να λέω άλλα ντάλλον στο στίχο και να μην το καταλαβαίνω καν. Δηλαδή την ώρα που τραγουδάω, ο νους μου είναι στη μελωδία, δεν είναι στο στίχο. Παρ' όλα αυτά, αισθητικά, ο παραδοσιακός στίχος με καλύπτει περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο στίχο στον κόσμο. Ποιητικά, δηλαδή, νομίζω ότι για μένα είναι η κορυφή, η δημιουργική και η καλλιτεχνική. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι στο παραδοσιακό τραγούδι ο στίχος δεν είναι το πιο σημαντικό. Δεν χρειάζεται να είναι το πιο σημαντικό. Το λέω αυτό γιατί, ας πούμε, σε πολλά... Εντάξει, όταν είναι δύστιχα τα τραγούδια, δηλαδή όταν είναι ένα στιχάκι που ολοκληρώνεται, ας πούμε, μέσα σε μια στροφή που ολοκληρώνεται σε 2 στίχους, τελειώνει το νόημα εκεί. Αλλά υπάρχουν πολλά τραγούδια που είναι μακροσκελή, που είναι αφηγηματικά, ας πούμε, που πολλές φορές μπλέκονται μεταξύ τους χωρίς να βγαίνει νόημα. Γιατί ο τραγουδιστής δεν θυμάται καλά πώς πάει η ιστορία και μπλέκει 2 ιστορίες μαζί και δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή και πήγαν εκεί και μετά ήρθε κάποιος. Κι όμως αυτό το μπλέξιμο που χαλάει το νόημα του τραγουδιού δεν αφαιρεί από τη χαρά του τραγουδιού. Επίσης υπάρχουν πάρα πολλές λέξεις όπως αμάν, ξέρω εγώ, ή έλα φως μου, ξέρω εγώ, που μπορεί να μην σημαίνουν τίποτα. Ναι. Ή να είναι άσχετες από το 1, 2, 3 και το άλλο 4, ζωή που την περνάμε εμείς τα ελεύθερα. Το 1, 2, 3 και το άλλο 4 δεν σημαίνει τίποτα. Απολύτως. Ναι. Απλά συμπληρώνει το στίχο. Αλλά την ώρα που το τραγουδάω, κοιτιέμαι συνωμοτικά με τους άλλους. Πάει να πει ότι για μένα έχει πολύ μεγάλο νόημα αυτός ο στίχος. Οπότε δεν υπάρχει ακριβής αντιστοιχεία. Δηλαδή αυτό που το είχα πει σε μια συνέντευξη, σε ένα κείμενο στο χάρτη που είχε να κάνει με την εμπειρία από την χοροδία. Δηλαδή βλέπω τα παιδιά που τραγουδάμε και χαιρόμαστε και δεν έχει σημασία αν καταλαβαίνουμε πλήρως το κείμενο. Δηλαδή η λειτουργία του τραγουδιού είναι το εδώ και τώρα. Το εμείς οι 3, εμείς οι 10 που ενώνουμε τις φωνές μας. Ωραία, να σου πάμε στη χοροδία λοιπόν. Okay. Μπορεί να σταθεί ένα σύνολο μόνο με φωνές? Εννοείται. Καλά, εννοείται. Θα απαντούσε σε αυτό. Ναι, είναι η απάντηση. Αλλά πώς και γιατί, χωρίς όργανα? Κοίταξε, θα σου πω από μια πρόσφατη εννοώ από τη μαμά μου τα φοιτητικά της χρόνια στη δεκαετία του 60 στη Θεσσαλονίκη. Δεν είχαν όργανα, όλο τους το γλέντι ήταν με φωνές. Καθόντουσαν γύρω από ένα τραπέζι και τραγουδάγανε. Χτυπάγαν παλαμάκια. Μια χαρά ευχαριστιόντουσαν. Δηλαδή το πράγμα λειτουργεί με τη φωνή. Mm-hmm. Αλλά ύστερα το άλλο που μπορώ να πω είναι ότι η φωνή έχει τόσες πολλές δυνατότητες, μπορεί να αντικαταστήσει τα όργανα, μπλα μπλα μπλα. Τώρα μην αρχίσεις να τα λες αυτά, μην αρχίσω. Θα πούνε τι λέει τώρα οι οργανοπαίχτες. Λίγα λόγια για το Γιασεμί, θα μας πεις? Το Γιασεμί βεβαίως. Είναι 3 πολύ πολύ αγαπημένοι άνθρωποι. Η Μαρία η Μελαχρινού και η Ειρήνη Δερέμπεϊ, που ήμασταν μαζί στο Μουσικό Γυμνάσιο της Παλίνης, ο Τάσος ο Πούλιος, που επίσης καταπληκτικός μουσικός, τον αγαπάω και τον εκτιμάω πάρα πολύ και μου δίνουν τις φωνούλες τους και κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Ψέματα λέει, μη χαίρετε. Ωραία, εκεί τι κάνετε? Θες να μας πεις, ας πούμε, λίγο το Γιασεμί, τι σχήμα είναι, λίγα περισσότερα? Κοίταξε, το Γιασεμί είναι ένα κουαρτέτο φωνητικό που παίζουμε κομμάτια που έχω γράψει κατά καιρούς για τα πολυφωνικά εργαστήρια που κάνω και κάποιες συνθέσεις που είναι γραμμένες ειδικά για το Γιασεμί. Αυτό λέμε παραδοσιακά ή και όχι παραδοσιακά, αλλά υπάρχει, δηλαδή η αισθητική μας είναι εκεί, στον παραδοσιακό στίχο, στην παραδοσιακή μελωδία.
Το Μάρθα Μαυροειδή κουαρτέτ Ναι. ήταν μια ανάγκη σου για έναν άλλο ήχο μακριά από την παράδοση? Ένα Ναι. πιο jazz, ας πούμε, ήχο? Ναι. Κοίταξε, δεν έχω ακούσει πολύ jazz. Έχω ακούσει δηλαδή, αλλά δεν είναι ότι... Ότι σε χαρακτηρίζει? Ναι, όχι, καθόλου. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Το ανοίγω το πορτάκι και βγαίνω. Κοίταξε, είναι και το όργανο. Δηλαδή, ήθελα πολύ να αποκτήσω ένα όργανο ηλεκτρικό. Μ' άρεσε αυτός ο ήχος της ηλεκτρικής κιθάρας. Οπότε, πολλές φορές οι επιλογές δεν είναι. Δεν κάνεις ένα πλάνο. Λοιπόν, θα πάω να κάνω jazz με Βαλκάνια. Όχι. Θέλω ένα όργανο που να έχει αυτό τον ήχο. Ακούω αυτόν τον ήχο και μου αρέσει πολύ. Και έτσι έφτιαξα ένα όργανο και έφτιαξα και ένα άλλο τώρα. Ηλεκτρικό δηλαδή. Και αυτό είναι. Θέλω δηλαδή τον ήχο της ηλεκτρικής κιθάρας με μικροδιαστήματα. Μήπως έπαιξε ρόλο και η παρέα στη διαμόρφωση του κουαρτέτου? Η παρέα με τον Αντώνη τον Απέργη, ας πούμε. Ναι, ή και του υπόλοιπου κουαρτέτου. Δηλαδή, μήπως ιστορία γράφουν παρέες τελικά? Εννοείται. Φυσικά. Άρη, τα έλεγες. Πώς το σε κοροϊδεύαμε. Αυτό το είχες δουλέψει στο μυαλό σου, ότι ήθελες να το πεις? Το βλέπεις στη σκαλέτα. Ότι την ιστορία τη γράφουν οι παρέες, γι' αυτό το κάνεις. Πες την αλήθεια. Όχι, να σου πω κάτι όμως, επειδή εντάξει, παρακολουθώ τη Μάρθα καιρό και ξέρω ότι δεν είναι jazz. Αλλά έβγαλε ένα πολύ jazz. Αυτό δεν ακούστηκε καλά, ξέρω ότι δεν είναι jazz. Ξέρω ότι δεν ασχολείται πολύ με την jazz. Αλλά το κουαρτέτο έχει καθαρά jazz ήχο, ρε παιδί μου. Και φαντάζομαι ότι σίγουρα έπαιξε ρόλο σε αυτό και το ότι βρήκες συνεργάτες που συνδιαμορφώσατε όλο αυτό το... Εννοείται, ναι. Είναι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, βέβαια. Φυσικά. Ωραία. Το 2021 είχες γράψει το τραγούδι της Κυραδομνίτσας. Ναι. Το λέω καλά? Ναι. Που ήταν ένα τραγούδι για τα 200 χρόνια από την παράσταση. Ήταν παράσταση, δεν ήταν τραγούδι. Ήταν μια ολόκληρη παράσταση και είχα γράψει τη μουσική για αυτή την παράσταση. Ωραία. Αυτό τι προκλήσεις είχε για σένα? Είχα πάρα πολύ κείμενο να μελοποιήσω και κάποιο από αυτό το κείμενο δεν ήταν 15 σύλλαβοι όπως έχω συνηθίσει. Αλλά ήταν πολύ ωραία εμπειρία και ήταν σημαντική στιγμή γιατί εκεί δημιουργήθηκε το Σμάρι. Ήταν η πρώτη φορά που παίξαμε. Το Σμάρι είναι ένα σεξτέτο που παίζω με δύο νέγια, τον Χάρη τον Λαμπράκη, τον Νίκο τον Παραουλάκη, τον Σωτή τον Ψαραδέλη, Γιώργο Σταμιολάκη στο τσέλο και ο Γιώργος Βεντουρής στο κοντραμπάσο. Και εκεί ήταν που βρεθήκαμε πρώτη φορά σαν οι έξι μας και βγάλαμε αυτή την παράσταση και μετά δώσαμε όρκους αιώνιας αγάπης. Λοιπόν, όλη η εκπομπή γίνεται για αυτήν την ερώτηση. Τώρα, πες μας για το βουλγάρικο τραγούδι που έχεις ασχοληθεί σε βάθος. Γιατί γίνεται όλη η εκπομπή, παιδιά, για το βουλγάρικο τραγούδι? Εγώ αυτή την ερώτηση θέλουμε να μάθουμε για το βουλγάρικο τραγούδι. Μια κασέτα ήταν του πατέρα μου που είχε κάνει μια εκπομπή στο ραδιόφωνο και ήταν αφιέρωμα στη βουλγάρικη μουσική. Έπεσε στα χέρια με αυτή η κασέτα. Ποια κασέτα ήταν αυτή, για πες? Όχι, ήταν μια κασέτα με διάφορα που την είχε φτιάξει ο πατέρας μου. Τότε κάναμε συλλογές από κασέτες που να ξέρετε εσείς. Ξέρουμε, εγώ έχω προλάβει. Λίγο τα έχουμε προλάβει. Λίγο. Έχουμε προλάβει λίγο που γράφαμε κιόλας. Θυμάμαι ο πατέρας μου έγραφε πολλές φορές και αν κάτι έπαιζε στο ραδιόφωνο έγραφε από πάνω. Οπότε πολλές κασέτες ήταν μισές. Ναι. Αυτό ήταν μια κασέτα που είχε γράψει από διάφορους δίσκους και ήταν η εκπομπή για το βουλγάρικο τραγούδι. Είχε μια εκπομπή στο ραδιόφωνο και είχε κάνει αφιέρωμα. Έπεσε στα χέρια με αυτή η κασέτα, την άκουσα, μαγεύτηκα και με τα όργανα άρχισα να ψάχνω τους ρυθμούς, να παίζω κτλ. Κάτι δεκάρια, κάτι δεκατριάρια. Και με τις φωνές ήταν, ξέρεις, που πηγαίνει το μαλλί, έτσι παθαίνεις σοκ. Και πήγες και έκανες μαθήματα. Και όταν πήγα στην Αγγλία για να σπουδάσω, έψαξα και βρήκα μια Βουλγάρα καταπληκτική δασκάλα. Και τα επόμενα 5 χρόνια που ήμουν Αγγλία, Ολλανδία και Αμερική, είχα μια δασκάλα, είχα 3 διαφορετικές δασκάλες τέλος πάντων. Και έκανα μάθημα κάθε εβδομάδα, Σεπτέμβριο με Ιούνιο, μάθαινα 2 τραγούδια και μελετούσα όλη τη βδομάδα βουλγάρικα. Είχα πάθει. Τι πιστεύεις ότι κέρδισες από αυτή τη μελέτη? Δηλαδή κάτι που δεν είχες πριν. Τεχνικά πιο πολλά έχασα νομίζω παρά κέρδισα. Ναι. Και στο κομμάτι της αντίληψης, όχι μόνο τεχνικά. Δηλαδή... Πιο πολλά έχασα. Της αντίληψης, κοίταξε, καταρχήν να σου πω, τεχνικά είναι αρκετά συγκεκριμένος ο τρόπος που μου δίδαξε η πρώτη μου δασκάλα για να βγάζεις αυτή τη φωνή.
και με κάπως... Έχει άλλη τοποθέτηση, αν δεν κάνω λάθος. Έχουν πολλές διαφορετικές τοποθετήσεις, αλλά η τοποθέτηση που μου έδειξε η πρώτη μου δασκάλα ήταν κάπως σκληρή και έτσι έχασα την ελαστικότητα. Και μαζί με αυτή έχασα και το... Δηλαδή είναι κάτι το οποίο χρειάστηκε να το ξαναχτίσω από την αρχή, ό,τι είχα πριν, ας πούμε. Αλλά εντάξει, υπάρχει αυτό. Δηλαδή, μου έχει μείνει αυτός ο ήχος, ο πολύ πλούσιος σε αρμονικές. Μπορώ να τον αναπαράξω ανά πάσα στιγμή. Τώρα προσπαθώ να δουλέψω το υπόλοιπο. Αλλά αυτό άλλο που μου έμεινε καθαρά από μουσικής πλευράς είναι ότι από ένα σημείο και μετά κατάλαβα ότι μου αρέσουν τα καθιστικά. Και μελετούσα σχεδόν αποκλειστικά καθιστικά. Δεν μελετούσα και κανένα πράγμα που είχε πω για ξέπιασμα. Αλλά ήταν μια θητεία στο αργόνα τραπέζα που λένε, το επιτραπέζιο τραγούδι, που είναι ένα πράγμα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει πολύ σχέση και με τον αυτοσχεδιασμό, βέβαια. Γιατί πραγματικά είναι μοτίβα τα οποία είναι εκτός ρυθμού, αλλά έχουν και όμως το ρυθμό τους μέσα. Και ήταν σπουδαία μελέτη. Τώρα θέλω να πω κάτι. Θέλω να πω μια ερώτηση, γιατί έρχονται έτσι οι ερωτήσεις. Πόσες φορές έχεις ακούσει, ή αν σου έχει τύχει, εντάξει, μπορεί να μην το έχεις ακούσει και καμία φορά, πόσες φορές έχεις ακούσει από το κοινό, π.χ. αυτή τραγουδάει πολύ ωραία, αλλά με αυτό που λες τώρα, μην και τα καθιστικά, αλλά είναι αυτό το γάρ συνέχεια, το καθιστικό, το κλαίει συνέχεια, μυρολογάει συνέχεια. Σου έχει τύχει να τα ακούσεις? Πολύ ομός είσαι. Η πραγματικότητα είναι ομή, να ξέρεις. Ότι τι δηλαδή, ότι ο κόσμος θέλει χορευτικά. Ναι, ότι έχεις βρεθεί ποτέ σε κοινό. Αυτό θέλω. Έχεις βρεθεί ποτέ σε κοινό να έχεις αντιμετωπίσει. Παίξτε κάτι να χορέψουμε. Αυτό. Ναι, να έχεις αντιμετωπίσει έτσι να τραγουδάς αυτά που τραγουδάς και να σου πει ότι παίξε κάτι πιο. Ναι, παίξτε κάτι πιο εύθυμο. Έχει τύχει, ναι. Εντάξει, αστείο μου φαίνεται. Δηλαδή δεν θα μειώσει την αγάπη μου μένα για αυτό το ότι μ' αρέσουν τα καθιστικά, μ' αρέσουν και τα γρήγορα, εννοείται. Και υπάρχουν και εγώ, έχω και εγώ, παίρνω φάσεις που θέλω να τραγουδάω γρήγορα, να βλέπω κόσμο να χορεύει. Είναι θέμα. Σε μια τέτοια συνθήκη που μπορεί να πας κάπου να τραγουδήσεις και εν τέλει να συναντήσεις ίσως από το κοινό μια διαφορετική αντιμετώπιση, μια διαφορετική συμπεριφορά. Ναι. Πώς την αντιμετωπίζεις? Δύσκολα, γιατί η αλήθεια είναι συνήθως βρίσκομαι σε προστατευμένα περιβάλλοντα. Δηλαδή κάνω συναυλίες, έχω παίξει και σε πανηγύρια και έχω περάσει φανταστικά και είναι ένα μεροκάματο το οποίο το εκτιμάω πάρα πολύ. Είναι τιμημένο μεροκάματο, το μεροκάματο του πανηγυριού και το μεροκάματο της ταβέρνας, του ρεμπετάδικου. Είναι σπουδαία σκηνή, ας πούμε, για έναν μουσικό και σχολή πραγματικά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η επαφή με τον κόσμο είναι το 50%. Δηλαδή θέλεις να έχεις καλή... Ναι. Αν ο άλλος δεν σε ακούει, ας πούμε, αν κάνει φασαρία ή αν δεν χορεύει ενώ τραγουδάς χορευτικά, δεν είναι ωραίο. Δεν θες να συμβαίνει αυτό. Φυσικά είναι αμφίδρομη σχέση. Πρέπει να υπάρχει σύνδεση με το κοινό. Είναι το 50%. Ασχολήθηκες και με τη σεφαραδίτικη μουσική? Φέτος βρήκαμε χρονιά κι εμείς. Ναι. Ένα έργο στην εναλλακτική. Ναι. Εκεί τι γνώρισες, ας πούμε, διαφορετικό? Κοίταξε, αυτό που γνώρισα και μου έκανε φοβερή εντύπωση είναι ότι οι σεφαραδίτες, γιατί άκουσα παλιές ηχογραφήσεις και άκουσα και κάποιους από πιο σύγχρονους, ας πούμε, οι σεφαραδίτες της Θεσσαλονίκης τραγουδάγανε ανατολίτικα full. Παίζανε με κανονάκια, με ούτια, είχαν φωνές σαν του Ρούκουνα, σαν του Παπασιδέ, τέτοιες φωνές δηλαδή. Και δισκογραφία αρκετή. Και δισκογραφία όχι και τόσο αρκετή. Δηλαδή, εγώ αυτά που βρήκα είναι παλιά. Γιατί μετά από τη δεκαετία του 60 και μετά έπεσε η μεσαιωνική μουσική, αυτό το κύκλωμα των ανθρώπων που ασχολούνται με τη μεσαιωνική μουσική και παρουσιάσανε τα σεφαραδίτικα ως τέτοια. Οπότε άλλαξε το πράγμα τελείως αισθητικά. Αλλά αυτοί ήταν σαν ρεμπέτες τραγουδάγανε. Οπότε άκουσα πάρα πολύ ωραίες φωνές. Άκουσα φοβερούς αμανέδες στα ισπανικά. Αυτό μόνο είναι wow. Μετά από όλη αυτή την ενασχόλησή σου με όλες αυτές τις μουσικές του κόσμου, μπορείς να πεις ότι είσαι λίγο παιδί της κάθε κουλτούρας που μελετάς? Δηλαδή νιώθεις και λίγο σεφαραδίτισσα, νιώθεις και λίγο βουλγάρα,
Νιώθεις και λίγο Ινδί ή όχι? Δεν ξέρω. Τώρα εγώ προσπαθώ να τη σκεφτώ αυτό που λες. Κάνω ξέρω. εικόνα πώς θα ήταν. Αν ήταν Ισπανίδα, αν ήταν Ινδία, αν ήταν. Μη ρίχνεις το επίπεδο. Κοίτα, Ινδί μπορεί να σου πήγαινε λίγο. Θα ήσουν πιο μελαχρινή. Όχι, don't λες, worry, no. Δεν ξέρω. Όχι, εντάξει. Εδώ, Δωδεκάνησα, Μικρά Ασία, Θράκη, Μακεδονία, Ήπειρος, αυτά με δεν είπαμε το πιο σημαντικό ρε εσύ. Δηλαδή, από πού είναι η Μάρθα, για την καταγωγή σου. Είμαι από Κρήτη και Πελοπόννησο. Από την Κρήτη είμαι από Ανατολική Κρήτη, από την Νεάπολη. Και από την Πελοπόννησο είμαι από το Κρανίδι, Αργολίδας. Από το Κρανίδι. Μεγάλωσε Αθηνά. Έχω μεγαλώσει Αθηνά, αλλά η καταγωγή είναι, από το Βαλτέτσι είναι πιο πίσω. Ναι. Το Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Ναι, έτσι. Ναι. Οκ. Ωραία, ενδιαφέρον αυτό. Εντάξει, βέβαια δεν μπορώ να πω ότι σε έχει σημαδεύσει η καταγωγή σου. Όχι, γιατί και οι γονείς μου εδώ μεγάλωσαν. Ναι. Οπότε όχι. Οκ. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, πάμε στις γενικές ερωτήσεις. Νομίζω είναι το δεύτερο αγαπημένο σου μέρος. Το αγαπημένο μου χρώμα. Όχι, το αγαπημένο μέρος της εκπομπής είναι ένα. Ναι, και είναι μόνο το παιχνίδι, το δικό μου. Λοιπόν, 2 πράγματα που θα άλλαζες αύριο στα μουσικά σχολεία για να γίνουν ακόμα καλύτερα από ό,τι είναι τώρα. Ή 1 πράγμα. Ή 3, ό,τι θες. Δυσκολεύομαι να την απαντήσω αυτήν την ερώτηση γιατί δεν πηγαίνω στα μουσικά. Μαθαίνω απ' έξω από φίλους που διδάσκουν εκεί πέρα. Οπότε δεν ξέρω τι θα άλλαζα. Δύσκολο να το πω. Δεν ξέρω. Ωραία, και μια ακόμα ερώτηση. Θα προσπαθούσα πάντως να σιγουρέψω, τη θέση της παραδοσιακής μουσικής. Εάν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να συρρικνωθεί, μάλλον να μεγαλώσει ο ευρωπαϊκός τομέας εις βάρος της παραδοσιακής, αυτό θα διασφάλιζα, να υπάρχει μια ίση αντιμετώπιση μεταξύ παραδοσιακού και κλασικού. Mm-hmm. Σου είχαμε ετοιμάσει και μια ακόμα ερώτηση που αφορά αυτό που είπαμε και πριν, που το έφερε η κουβέντα τελικά και το συζητήσαμε, για την ταυτότητα και αν χρειάζεται να έχουν η μουσική. Μια άλλη ερώτηση που θέλω να σου κάνουμε είναι αν θα έκανες στροφή και θα πήγαινες να τραγουδάς σε πανηγύρια. Μόνο σε πανηγύρια όμως. Με μεγάλη χαρά. Αλλά με τους κατάλληλους συνεργάτες και στο κατάλληλο... Θέλω να πω με μεγάλη χαρά φυσικά, αλλά είναι αυτό, δηλαδή είναι δύσκολη πίστα. Είναι δύσκολη πίστα. Και εκεί πέρα παίζει ρόλο το να είσαι γυναίκα. Ναι. Ναι. Παρόλο που θεωρητικά είμαι οχυρωμένη γιατί είμαι παντρεμένη με παιδιά, οπότε καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, αλλά παρόλα αυτά είναι δύσκολο. Αλλά θεωρητικά θα μπορούσα να κάνω μόνο αυτό, εννοείται. Ωραία, λοιπόν, τώρα πάμε στο όντως αγαπημένο μέρος του Γιάννη, που είναι το παιχνίδι. Παναγία μου. Στο οποίο δεν μου το έχει στείλει, αυτό θα έλεγα, στείλ το μου. Δεν στο έστειλα. Όχι. Λοιπόν, φέτος... Περίμενε γιατί μου ήρθε άλλο ένα πρόσωπο. Σήμερα. Άλλο ένα πρόσωπο. Είδες, μέχρι τελευταία στιγμή γίνεται αλλαγές. Ήθελα να σας πω ότι υπάρχει κι άλλος ένας δίσκος τελευταίος που βγήκε το προηγούμενο καλοκαίρι που λέγεται Τα Παιχνίδια και είναι με τον Νίκο τον Παρολάκη και τον Στρατή τον Ψαραδέλη. Απλά έτσι. Το παραλείψαμε. Δεν το έχεις βάλει στο site σου, θα καταγγείλω. Δεν το έχω βάλει στο site μου, ναι. Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Όχι, πες μας και για αυτό το δίσκο. Είναι με τραγούδια και δικά μου και παραδοσιακά και είναι με τον Στρατή και τον Νίκο που τους αγαπάω πολύ. Παίζουμε 800 χρόνια. Παίζει και ο Τάσος μέσα και ο Τάσος ο Πούλιος Κανονάκη και ο Βαγγέλης ο Καρύβης Κρουστά. Αυτό. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα το παιχνίδι έχει ως εξής. Εξήγησε το μέχρι να το συμπληρώσω εδώ. Καλά, να το καταλαβαίνεις σαν άνθρωπος. Ναι. Θα σου πούμε κάποια πρόσωπα από το χώρο και θα μας πεις... Αγαπημένα σου πρόσωπα. Να τα λες όλα. Ναι, όλα έτσι. Και γνώριμα. Και θα μας πεις αν δεν ήταν μουσική, τι μπορεί να κάναν στη ζωή τους. Πολύ παρεξηγάμε. Εντάξει, ωραία. Εκτός, όχι μουσική, δεν δεχόμαστε απαντήσεις του τύπου τίποτα. Δηλαδή, γιατί υπάρχουν και τεμπέληδες, φίλοι μου. Ή μουσικός ή τίποτα. Κάτι άλλο. Λογιστής για παράδειγμα, πώς να το πω. Λοιπόν, ξεκινάω εγώ. Ναι. Τι θα ήσουν εσύ? Τι θα ήμουν εγώ? Ναι. Τι
Τι να ήμουν, ρε παιδιά. Μαμά. Στο σπίτι. Το δεχόμαστε. Εννοείται. Εντάξει, οκ. Τι λες ρε, είναι η πιο δύσκολη και πιο κακοπληρωμένη δουλειά στον κόσμο. Λοιπόν, τι θα ήταν. Δεν μου το έστειλες ποτέ, αλλά δεν πειράζει. Έλα, εντάξει, έλα, να από εδώ. Τι θα ήταν ο Στάθης ο Κουκουλάρης. Υδραυλικός βέβαια. Λοιπόν, τι θα ήταν ο Τάσος Πούλιος. Ασυρματιστής. Πολύ συγκεκριμένο. Ασυρματιστής, γιατί? Μου ζητάς γιατί τώρα παίζουμε ή δεν παίζουμε. Τι θα ήταν ο Περικλής ο Παπαπετρόπουλος. Ο Περικλής. Οδοντίατρος. Αυτά βασίζονται σε κάποια, ας πούμε, αγάπη. Δεν ξέρω, εσάς που φαντασίζετε. Φυσικά. Τι θα ήταν ο Στρατής Ψαραδέλης. Ο Στρατής Ψαραδέλης και τι δεν θα ήταν. Λοιπόν, θα ήταν. Θα ήταν μια βάση δεδομένων της NASA. Τι θα ήταν η Μαρία η Μελαχρινού. Η Μαρία Μελαχρινού. Λοιπόν, κάτσε να δω τι θα ήταν η Μαρία Μελαχρινού. Οι περισσότερες σκέψεις τώρα. Κάικα. Τι θα ήταν το μαράκι μας. Για επάγγελμα λέμε, έτσι. Ναι. Ο οδηγός Νταλίκας. Το είπε. Η Μαρία μπορεί να οδηγήσει 20 ώρες σε ρί χωρίς να καταλάβει τίποτα, να βγει ατσαλάκωτη από μέσα, να τραγουδήσει, να παίξει σάζι και να ξαναγυρίσει πίσω στο δερβένι της. Αυτό είναι πολύ μεγάλο προσόν. Πιστεύω για ένα μουσικό πρέπει να μπαίνει στο βιογραφικό. Οπότε μόλις μας αποκάλυψες και ποιος είναι ο οδηγός των ταξιδιών. Λοιπόν, και τελευταία, αυτή είναι για μένα η ερώτηση. Τι θα ήταν η Ειρήνη Δερέμπεϊ. Η Ειρήνη, Αχ, είναι βρεφοκόμος. Βρεφοκόμος. Όντως μπορεί να της πήγαινε τώρα που το σκέφτομαι. Βρεφοκόμος. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Ελπίζω να πέρασεις καλά. Πέρασα τέλεια. Γιατί να πούμε ότι σε γνωρίζαμε μόνο ως μουσικό, όχι από κοντά. Οπότε είναι η χαρά μας μεγάλη που είσαι εδώ μαζί μας και που σε γνωρίσαμε έστω και έτσι και με αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θες να προσθέσεις κάτι? Ναι, θέλω να προσθέσω ότι θα σου κάνουμε και ένα δώρο. Έτσι, μπράβο. Το θυμήθηκα αυτή τη φορά. Ευχαριστώ. Πρώτη φορά θυμάμαι να δώσω δώρο. Πάντα το ξεχνάω. Το κάνει για τη διαφήμιση, να ξέρεις πρώτα. Και είναι εντάξει, δεν θα κάνουμε unboxing. Είναι μια τσαντούλα που έχουμε βγάλει. Είπαμε να σου κάνουμε δώρο τσάντα. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Δεν έχουμε και πολύ, μην νομίζω ότι έχουμε και πολλά. Αλλά την τσάντα τουλάχιστον θα την τιμήσεις τουλάχιστον την τσάντα. Εννοείται, ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Ήταν η Μάρθα Μαυροειδή, δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Και εσείς που βλέπετε. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Να το πω εγώ. Να πω και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνει. Ευχαριστώ. Και εμείς... Πες το. Λοιπόν, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.